μόνο της Ορθοδόξου Εκκλησίας, αλλά και ολοκλήρου του χριστιανικού κόσμου, διότι σχετίζεται και με την 7η Οικουμενική Σύνοδο, την οποία ανέφερε και ο Σεβασμιότατος στην Εκκλησία, την τελευταία κοινή Οικουμενική Σύνοδο των Εκκλησιών Ανατολής και Δύσης. Να το θυμόμαστε και αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας, τη συμμετοχή σας στην εορτή μας σήμερα και παρακαλώ τον Σεβασμιότατο κύριο Αμφιλόχιο να λάβει τον λόγο. Παρακαλώ. Αγαπητοί πατέρες και αδελφοί, κύριοι Υπουργοί, κύριε Αντιπρόεδρε της Βουλής των Ελλήνων, κύριε Δήμαρχε της περιοχής, κύριε Δήμαρχε Χανίων, κύριε Δήμαρχε Κισάβου, κύριε Πρόεδρε του Δικηγορικού Συλλόγου, κύριε Αντιδήμαρχοι, εντιμότατοι άρχοντες του Οικουμενικού Πατριαρχείου, αγαπητοί εκπρόσωποι των στρατιωτικών και λοιπών αρχών, κύριε εκπρόσωποι της παιδείας, κύριε Αρευνάρχα, κύριε νέα αντιπρίτανη του Πολυτεχνείου Κρήτης και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, κύριε Σταυρουδάκη, εντιμότατα μέλη του Συμβουλίου της Ορθοδόξου Ακαδημίας Κρήτης, ευλογημότατε κύριε Παπαδρέ, αγαπητοί μου αδελφοί. Με τα πολλής χαράς, σεβασμού, τιμής και αγάπης, χαιρετίζομαι και καλωσορίζομαι τα τίμια και ευλογημένα πρόσωπα πάντων ημών στην από πολλών ετών καθιερωμένη εορτή της Ορθοδόξου Ακαδημίας Κρήτης. Εμπρότης μνημονεύομαι με τα πολλής ευγνωμοσύνης τον πολυσέβαστο γέροντα Μητροπολίτη Ειρηναίο, ως και τον επί σειρά ετών δεκαετιών Γενικό Διευθυντή του Ιδρύματος, ευλογημότατο κύριο Παπαδερό, για την ουσιαστική και πολύτιμη προσφορά του στο Ίδρυμα. Του κόπου και του μόχθωτων μνηστεί Κύριος ο Θεός ημών. Κυριακή της Ορθοδοξίας σήμερα. Η Εκκλησία του Χριστού δεν γιορτάζει απλά τον θρίαμβον της έναντι όσων υποβάθμισαν ή υπερτόνισαν τότε και επί αιώνες τις ιερές εικόνες, θυμάται εορταστικά τη λάμψη της αλήθειας και τη δογματική εμπέδωση της διδασκαλίας της, ότι δηλαδή η τιμή διαβαίνει στο εικονιζόμενο πρόσωπο και όχι στο υλικό πάνω στο οποίο ιστορήθηκε. Ελάτε Σεβασμιότατε, καθίστε. Καλώς ορίσατε. Καθίστε εκεί, καθίστε εκεί. Όμως, πόσο αγγίζει η μεγάλη αυτή ημέρα και εορτή τη σημερινή εποχή, το σύγχρονο κόσμο και άνθρωπο. Ένα κόσμο της προόδου αλλά και της αγωνίας, κατακαιρματισμένο και πολυτάραχο. Μια εποχή που οι άνθρωποι φαίνεται να ξέχασαν κάθε παρελθόν τους ή πασχίζουν εναγωνιωδώς να το λησμονήσουν. Μια εποχή όπου η ανεργία μαστίζει, τα ναρκωτικά και τα τροχαία θερίζουν τον ανθόδειγνιό της. Το AIDS μαστιγώνει τη σεξουαλική ανασφάλεια. Ο φόβος απαγορευτικά υψώνεται μπροστά στο γάμο και η σιωπηλή κραυγή στην αυξανόμενη αδεκνία. Μια εποχή που η πλεονεξία της και η απληστία του ανθρώπου προκαλεί την αδίστακτη εκμετάλλευση του ανταγωνισμού και της δουλείας. Εποχή όπου η επιστημονική κοινότητα σε ένα μεγάλο μέρος της, για να αποφύγει τις ατεκμηρίωτες κραυγές μας, σιωπά και προχωρεί σε μια συνεργασία με την τρέχουσα πραγματικότητα που στο τέλος αποδέχεται κάθε έρευνα και επίτευγμα. Μια εποχή τέλος όπου ο εθνικός μας λόγος έπαυσε να είναι απαραίτητο σε μια χώρα που οδηγείται σε περιφέρεια της Ευρώπης, όπου δεν αποφασίζει πλέον για το μέλλον της και που ίσως θα πρέπει να περιγράψουμε με νόημα την έννοια του έθνους των χριστιανών. Αν λοιπόν έτσι έχουν τα πράγματα, τότε η σημερινή μεγάλη μέρα της Ορθοδοξίας υπενθυμίζει σε όλους μας το χρέος αλλά και την ευθύνη που φέρουμε ως πρόσωπα, ως μέλη της κοινωνίας και κατεξοχήν ως μέλη του σώματος του Χριστού. Αυτό δηλαδή της ανύψωσης, της αναστήλωσης και ανακαίνησης της εικόνος του ανθρωπίνου προσώπου. Γιατί νομίζω ότι χρειάζεται να ομολογήσουμε πως φέρουμε την ευθύνη της κατοχύρωσης, αλλά χάσαμε το μαρτύριο της ευθύνης.
γιατί μέσα στην παραζάτη της ευζοίας και ευδαιμονίας που επιλέξαμε ως τρόπο και στάση ζωής, ξεχάσαμε πως μονάχα μάτια δακρυσμένα και στήθη σπαργανωμένα και σπαργμένα μπορούν όχι μόνο να ατενίσουν τον Χριστό, μα και να ακουμπήσουν, να αγγίξουν τον άνθρωπο και τα προβλήματά του. Γιατί τελικά οι πειρασμοί των προκλήσεων δείχνουν να μας κέρδισαν και να μας έβαλαν στη λογική τους. Αν θέλαμε λοιπόν να νικήσουμε κάθε κρίση, η οποία απειλεί την πνευματική μας ιδιοσυστασία και ταυτότητα, χρειάζεται μάλλον να κρατήσουμε αυτά τα αιώνια σύνορα της πίστης που γιορτάζουμε σήμερα. Είναι η ωραιότερη ομορφιά του γένους μας, η μόνη οδός και σωτηρία στη νέα παγκόσμια διαμορφούμενη κοινωνία. Με τις φτωχές και σύντομες αυτές σκέψεις χαιρετίζουμε την αγάπη σας, καλωσορίζουμε και πάλι πάντα σε εμάς την παρούσα εκλεκτή ομίγυρη σε τούτο τον τόπο και το χώρο της Ορθοδόξου Ακαδημίας Κρήτης. Τόπο διαλόγου και καταλλαγής, κυρίως όμως χώρο σεβασμού του ανθρωπίνου προσώπου. Ιδιαιτέρως χαιρετίζομαι και καλωσορίζομαι από καρδιάς τον εκλεκτό μιλητή της ημέρας, ελογιμότατο καθηγητή της Θεολογικής Σχολής του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, κύριο Κωνσταντίνο Κορναράκη, ο οποίος μη φιδόμενος κόπου και μόχτου και παρά το φόρτο των πολλών ακαδημαϊκών του υποχρεώσεων, ανταποκρίθηκε στην πρόσκλησή μας και μας χαρίζει τη χαρά της κοινωνίας του προσώπου του. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε και σας καλωσορίζουμε. Η εντεταλμένη διευθύντρια του Ιδρύματος, κυρία Λαρετζάκη Μανουέλα, θα αναφερθεί εν συντομία στο βιογραφικό του κυρίου καθηγητού. Και πάλι καλωσορίζουμε. Ο κύριος Κωνσταντίνος Κορναράκης γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη. Είναι πτυχιούχος του Τμήματος Θεολογίας της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών και του Τμήματος Φιλοσοφίας, Παιδαγωγικής και Ψυχολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι κράτοχος τίτλου μεταπτυχιακών σπουδών από τη Θεολογική Σχολή του Πανεπιστημίου Durham, Αγγλίας και διδάκτορ του Τμήματος Πνευματικής, νυν Τμήματος Κοινωνικής Θεολογίας. Το 1998 εξελέγει λέκτορας στο Τμήμα Κοινωνικής Θεολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, ενώ το 2002 το Τμήμα Θεολογίας της ίδιας σχολής προκήρυξε θέση επικούρου καθηγητού στο αντικείμενο της χριστιανικής ηθικής, ορθόδοξος πνευματικότητας, στην οποία εξελέγει και υπηρετεί μέχρι και σήμερα. Το 2012 εξελέγει αναπληρωτής καθηγητής στο ίδιο γνωστικό αντικείμενο. Υπηρέτησε ως θεολόγος καθηγητής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση από το 1993 έως το 1998. Επίσης, υπήρξε επιστημονικός υπεύθυνος και συγγραφέας της συγγραφικής ομάδας του βιβλίου θρησκευτικών της 5ης Δημοτικού και του εκπαιδευτικού και του μαθητή. Στα μαθήματα, τα οποία διδάσκει, αναπτύσσει θέματα ηθικής θεολογίας, καθώς και σύγχρονα ηθικά θέματα, όπως η οικολογική κρίση, βιοηθική και τεχνολογία, ενώ επίσης επικεντρώνει το ενδιαφέρον του σε ζητήματα πατερικής ψυχολογίας και ανθρωπολογίας. Το 2012 διορίστηκε μέλος της Επιτροπής Βιοηθικής της Εκκλησίας της Ελλάδος. Είναι έγγαμος και πατέρας δύο θυγατέρων. Παρακαλούμε, κύριε Κορναράκη, αλάβετε το λόγο. Σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτα της Ιεράς Μητροπόλεως Κισάμου και Σελήνου, σεβασμιότατε Μητροπολίτα Μακεδονίας και Αποκορών, εξοχότατοι κύριοι Βουλή, αξιότιμοι κύριοι Δήμαρχοι, άρχοντες του Οικουμενικού Θρόνου, σεβαστοί πατέρες, ευλογημότατοι καθηγητές, αξιότιμη κυρία Διευθύντρια, κυρίες και κύριοι. Η Εκκλησία μας όρισε την πρώτη Κυριακή των Ιστιών να εορτάζουμε το γεγονός Ορθοδοξίας.
Αφορμή υπήρξε η ενδημούσα σύνοδος του 843 υπό την Προεδρία του Πατριάρχου Μεθοδίου, η οποία επιβεβαιώνοντας τις αποφάσεις της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, έθεσε οριστικά τέλος στις οικονομαχικές έρευνες. Ωστόσο, δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι σε μια περίοδο όπως αυτή που διερχόμεθα, δηλαδή της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, η Εκκλησία θέτει ως αφετηρία πνευματικού προσανατολισμού ένα γεγονός δογματικού ενδιαφέροντος και όχι τη μνήμη κάποιου οσίου. Αργότερα θα εορτάσουμε τη μνήμη της Οσίας Μαρίας Αιγυπτίας και του Οσίου Ιωάννου της Κλίμακος ή ακόμη και την εορτή της Σταυροσκηνήσεως. Μια πρώτη βεβαίως ερμηνευτική προσέγγιση θα μπορούσε να προβάλλει το γεγονός ότι η αστοχία περί την πίστη καθιστά αδιάφορο τον ευσεβή βίο. Όταν αλλοιώνεται το δόγμα, τότε το ήθος εκπίπτει σε ευσεβισμό. Ωστόσο, συγχρόνως εντοπίζεται η σημασία του ήθους. Επειδή ακριβώς η Ορθοδοξία επιβεβαιώνεται στο ήθος, η Εκκλησία προετοιμάζει τον άνθρωπο επί τη βάση της παραδόσεώς της να διαδεχθεί με τον εαυτό του, ούτως ώστε να διαπιστώσει εάν το ήθος του εκφράζει την Ορθοδοξία της ως εχέγγυο βιώσεως της πορείας του προς την Αγία Ανάσταση. Υπό την έννοια αυτή, το σημερινό θέμα ερευνά τα αίτια της παθογένειας του πνευματικού βίου. Πώς ορίζεται όμως η εικόνα του ανθρώπου? Μια διαχρονική πρόκληση για τον άνθρωπο αποτελεί η ανάγκη του διαλόγου με τον εαυτό του. Αυτή η ανάγκη προέκυψε από την πρώτη στιγμή της αίσθησης της αυτοσυνειδησίας του, όταν αντιλήφθηκε ότι το κύριο υπαρξιακό πρόβλημά του εντοπίζεται στο ερώτημα ποιος είναι. Ποιος είναι ο εαυτός μου και ποιος είμαι εγώ που στέκομαι απέναντι στον εαυτό μου. Αυτός είναι ο λόγος που όχι σπάνια ο άνθρωπος χρησιμοποίησε την προβληματική του ερωτήματος ποιος είμαι στον διάλογο με το είδωλό του ως άλοθη για να δικαιώσει έστω και ασυνείδητα τις επιλογές του. Στην καθημερινότητα πάλι, τούτο σημαίνει ότι ο σύγχρονος άνθρωπος έμαθε να χρησιμοποιεί τους κοινωνικούς του ρόλους και την ψυχολογική του δυναμική ως κάτωπτρα για να συνθέσει την ταυτότητα του προσώπου του. Οι αντιστάσεις του ανθρώπου στον διάλογο με τον εαυτό του φανερώνουν ότι για αυτόν κάθε προσπάθεια αυτογνωσίας είναι περιττή. Στην περίπτωση όμως αυτή, εγκλωβίζεται στην άγνοια του εαυτού του και ο διάλογος μαζί του περιορίζεται απατηλά στην ψευδαισθητική εικόνα που σχηματίζει μέσα του για το ποιος είναι ο εαυτός του. Με αυτή την έννοια, η αντίληψη που σχηματίζει για την υπαρξιακή του ταυτότητα και τις ανάγκες του, όχι μόνο συντηρεί την άγνοια του εαυτού του, αλλά στο πλαίσιο του σύγχρονου τρόπου ζωής, προκαλεί μείζωνα προβλήματα στις διαπροσωπικές σχέσεις. Τούτο οφείλεται στο γεγονός ότι η ψευδαισθητική εικόνα που συνθέτει για τον εαυτό του προβάλλεται ως το κριτήριο της σχέσης του με τον άλλο, τον αδελφό του. Αυτή είναι μια προβληματική αφετηρία ανθρωπολογίας, διότι αν είναι σωστή η απόφαση του Έρικ Φρόμ ότι τον άλλο τον γνωρίζω τόσο όσο γνωρίζω τον εαυτό μου, τότε η άγνοια του εαυτού μου είναι συγχρόνως και άγνοια του πλησίον μου. Από την έννοια αυτή, θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε ότι η εικόνα του ανθρώπου αποτελεί θεμελιώδες στοιχείο της αυθεντικής ταυτότητάς του. Ο όρος κρίση. Ο όρος κρίση περιγράφει συνήθως τον οριακό ή μη φυσιολογικό χαρακτήρα μιας καταστάσεως, η οποία αφορά σε ένα πρόσωπο ή σύνολο προσώπων και εκτιλήσεται εν χρόνο. Παραδείγματος χάρη λέμε η κρίση της εποχής μας. Λόγω του οριακού της χαρακτήρα, η έννοια κρίση περιλαμβάνει ως παρελκόμενο την πρόκληση. Πρόκληση, δηλαδή στην περίπτωση αυτή, σημαίνει οτιδήποτε αναγκάζει τον άνθρωπο να ανταποκριθεί σε ένα γεγονός που έχει απέναντί του σε συγκεκριμένο χρόνο. Τόσο η κρίση όσο και η πρόκληση μπορούν να έχουν ποικίλο έδαφος. Να αφορούν δηλαδή ένα πρόσωπο ή ένα σύνολο προσώπων. Ωστόσο, συνδέονται άμεσα με το πυρήνα της υπάρξης του ανθρώπου. Ο άνθρωπος δηλαδή, προκαλούμενος να λάβει θέση πάνω σε ένα ζήτημα, δοκιμάζεται ως προς τις υπαρκτικές του δυνατότητες, καθώς αναγκάζεται να επιλέξει, δηλαδή να κρίνει τον τρόπο και τη μέθοδο που θα ακολουθήσει ώστε να αντιμετωπίσει επιτυχώς την πρόκληση που τον αναστατώνει. Υπό την έννοια αυτή, μια περίοδος κρίσεως μπορεί να είναι καταλυτική για τον άνθρωπο, διότι τον παγιδεύει στην καταστροφή
παραλύσεως των ζωτικών υπαρξιακών του δυνάμεων και θα αντιδράσει με ανακλαστικό τρόπο έναντι των ερεθισμάτων της τυχούσας προκλήσεως. Στην βίβλο έχουμε το παράδειγμα της γυναίκας του Λότ, η οποία εστίασε το βλέμμα της στην καταστροφή και έγινε στήλη άνατος, όπως λέει η βίβλος. Όλα τα αξιολογικά κριτήρια της υπάρξεως, όταν τα αξιολογικά κριτήρια της υπάρξεως έχουν θολή προοπτική, διότι ο άνθρωπος αμελεί τον διάλογο με τον εαυτόν, τότε η ανασφάλεια των υπαρξιακών του επιλογών τον οθεί να προφυλάσει την εικόνα του από απροσδόκητες καταστάσεις και να βρίσκει παραμυθία εκεί όπου διασφαλίζεται η αυτονομία του. Ένα καλό παράδειγμα αποτελούν οι λεγόμενες επιστήμες αιχμής, οι οποίες υποσχόμενες ένα ασφαλές μέλλον, υγεία, διαβίωση, επικοινωνία, αποκτούν θεμελιώδη θέση στο σύστημα αξιών του ανθρώπου. Μια κρίση όμως, επιφορά θα μπορούσε να είναι ο πατερικός όρος, αρκεί να τον βυθίσει σε πολυπίκυλες εσωτερικές διαστάσεις, εφόσον ανατρέπει το αίσθημα ασφάλειας που καλλιεργούσε και τον καθιστά απροστάτευτο έναντι της υπαρξιακής δυναμικής που αυτή εγείρει. Στην περίπτωση μάλιστα αυτή θα μπορούσαμε να εστιάσουμε την προσοχή μας στη σύνδεση βιωμάτων θλίψεων και καταστάσεως κρίσεως. Ένα ισχυρό βίωμα θλίψεως μπορεί να οδηγήσει τον άνθρωπο σε κρίση. Εξάλλου, μια έντονη περίοδος κρίσεων είναι δυνατόν να προκαλέσει ισχυρά βιώματα θλίψεως. Πάντως, ο τρόπος που βιώνεται η θλίψη έναντι της τυχούσης κρίσεως αντανακλά το ήθος και τον βαθμό αυτοσυνειδησίας του ανθρώπου. Σε τούτο το συμπέρασμα συναντώνται ο θεωρητικός και ο μη θεολογικός λόγος. Όταν διατυπώνεται ο γενικός αφορισμός, μια κρίση είναι στον πυρήνα της ηθική κρίση. Η σύγχρονη ανθρωπολογία όμως, μάλλον νεοσυντηρητική σε σχέση με την αντισυμβατική ιδεολογία των δεκαετιών του 60 και του 70, προτιμά να εστιάζει τον λόγο της στην φαινομενολογία του ήθους. Έτσι αφήνει ένα πάντοτε το ερώτημα περί της οντολογικής δυναμικής του. Ένα ερώτημα στο οποίο απαντά ο διαχρονικός λόγος της Εκκλησίας. Για την ανθρωπολογία της Εκκλησίας, κάθε κρίση που βιώνει ο άνθρωπος αποτελεί ένα πολυσύνθετο γεγονός, διότι αποκαλύπτει τον τρόπο υπαρξιακής του λειτουργίας, αλλά και τον υπαρξιακό του προσανατολισμό. Ακόμα και το βίωμα της θλίψεως αποτελεί καταρχήν ένδειξη ζωής μέσα σε μια θανατική εμπειρία. Ταπεινώνει τον άνθρωπο, αποκαλύπτοντας του τις υπαρκτικές του αδοχές, δηλαδή αποτελεί αφετηρία αυτοσυνειδησίας του. Υπό την έννοια αυτή, τα βιβλικά και τα πατερικά κείμενα, πέραν της φαινομενολογικής αποτίμησης της θλίψεως που συνοδεύει περίοδους κρίσεων, δίδουν ιδιαίτερη έμφαση στον παιδαγωγικό χαρακτήρα των θλίψεων. Αντιθέτως, ο δίθεν χειραφετημένος από ανώτερες αξίες ζωής, τις πιο πολλές φορές καταφωτίζεται μέσα στο πέλαγος των κρίσεων. Με βάση τα ανωτέρω, ο όρος κρίση, παρά το γεγονός ότι δηλώνει μια οριακή κατάσταση με αρνητικό περιεχόμενο, εντούτοις εμπεριέχει και θετική προοπτική. Εφόσον ευεργετεί τον άνθρωπο, διότι αναγκάζοντάς τον να λάβει κριτική θέση έναντι των ποικιλώνυμων καταστάσεων που τον προκαλούν, στην ουσία τον οθεί να λάβει κριτική θέση έναντι του εαυτού του. Κρίση σημαίνει αναμόχλευση του βυθού της υπάρξεως. Σημαίνει επαναπροσδιορισμό της προσωπικής και της συλλογικής αυτοσυνειδησίας της κοινότητας. Εκείνος που αγαπά, γράφει ο Μάξιμος Ομολογητής, στενάζει για τα παθήματα του αδελφού του, ως εάν να ήταν δικά του. Τι σημαίνει λοιπόν κρίση της εικόνας του σύγχρονου ανθρώπου? Μια διάσημη ψυχαναλήτρια που ασχολήθηκε ειδικά με την εικόνα του ανθρώπου, η Κάρεν Χόρνι, περιέγραψε με σαφήνεια και εξαιρετική λεπτομέρεια τι σημαίνει εικόνα και τι σημαίνει για τον άνθρωπο η εξειδανίκευση της εικόνας του. Αναφέρει λοιπόν ότι ο άνθρωπος ζει μέσα σε μια σκληρή πραγματικότητα που τον αναγκάζει εκ των προτέρων να δημιουργήσει μια πλασματική εικόνα για τον εαυτό του. Η δημιουργία αυτής της πλασματικής εικόνας δεν είναι πάντοτε ενσυνείδητη. Μπορεί να είναι και ασυνείδητη. Πολλές φορές δημιουργούμε μια εικόνα για τον εαυτό μας, χωρίς να έχουμε υπόψη μας ποιες είναι οι προϋποθέσεις που την ορίσαμε. Δημιουργούμε μια εικόνα για τον εαυτό μας επί τη βάση, όπως προανέφερα, κάποιων κριτηρίων, τα οποία, επειδή ακριβώς η εικόνα αυτή που θέλουμε να έχουμε
μας περιγράφει όχι όπως είμαστε στην πραγματικότητα, αλλά όπως θέλουμε ή όπως πρέπει να είμαστε και να φαινόμαστε. Στην πραγματικότητα, ο διαχρονικός άνθρωπος αναπαράγει σε άλλο επίπεδο τον μύθο του μαγικού καθρέφτη. Είναι γνωστοί οι μύθοι με τους μαγικούς καθρέφτες. Μύθοι στους οποίους το βασικό χαρακτηριστικό είναι ότι ο άνθρωπος στέκεται μπροστά σε έναν καθρέφτη και του ζητά να του πει ότι έχει αψεγάδια στη μορφιά. Ζητά από τον καθρέφτη να επιβεβαιώσει την εικόνα που έχει για τον εαυτό του. Η απομυθοποίηση συνέβη, αλλά ο μύθος του μαγικού καθρέφτη παραμένει και υπάρχει ως μία αρχετυπική ψυχολογική λειτουργία, ως μία σφοδρή επιθυμία για τελειότητα. Όπως άλλωστε γνωρίζουμε, οι μύθοι κουβαλούν αυτή την αρχετυπική ψυχολογική λειτουργία από τα βάθη της ανθρώπινης ιστορίας. Ζούμε στην εποχή των εικόνων. Εικόνων που με αλλεπάλληλα μηνύματα προσπαθούν να διεγείρουν την επιθυμία του ανθρώπου να ικανοποιήσει ενστικτικές ή συμβατικές ανάγκες. Εικόνων που προωθούν μια λαμπρή εικόνα του ανθρώπου, συνήθως φτιαγμένη από επιθυμίες αυτοπροβολής. Είδη ρουχισμού, αρώματα, αυτοκίνητα γίνονται κριτήρια δύναμης και αποδοχής του ανθρώπου. Όταν αποδειχθεί η ματαιότητά τους, η κρίση έχει φτάσει. Στο διαδίκτυο κυκλοφορεί μια τεχνητή φωτογραφία που επιβεβαιώνει το μύθο του μαγικού καθρέφτη. Δείχνει μια κοπέλα η οποία, ενώ έχει ήδη υπερβεί το όριο της νευρικής ανορεξίας, καθώς θεωρεί τον εαυτό της τον καθρέφτη, αντί της πραγματικής της καταστάσεως, αντικρίζει έναν εύσωμο εαυτό. Δεν μπορεί να συμβιβαστεί με την ιδέα της φθοράς της, διότι η ίδια θεωρεί ότι η τελειότητα αργεί ακόμα. Επομένως, ενώ η εξωτερική φθορά δείχνει σε όλους γύρω της ότι βρίσκεται στα όρια του θανάτου, εκείνη ακόμα καλλιεργεί μέσα της μια εικόνα κομψότητας, όπως είναι στο ψυχολογικό της εγώ και όχι βέβαια στην πραγματικότητα. Πράγματι, η ψυχολογική προσήλωση του ατόμου στην πλασματική εικόνα του εαυτού του οδηγεί συνήθως στην περιφρόνηση της πραγματικής του εικόνας. Διότι ο άνθρωπος, όταν αναγκάζεται να διαλεχθεί με το περιβάλλον του και συνειδητοποιεί ότι η εικόνα που έχει περί του εαυτού του δεν αντιστοιχεί προς την πραγματική του κατάσταση, τότε εισέρχεται σε μια διαδικασία έντονων συγκρουσιακών ενδοψυχικών καταστάσεων, οι οποίες κατά μεγάλο μέρος αντλούν τη δυναμική τους από το ασυνείδητο και τον καθιστούν ψυχολογικά απροσάρμοστο, υπό την έννοια ότι δεν μπορεί να μορφοποιήσει μια θετική εικόνα για τον εαυτό του. Ο άνθρωπος αυτός βλέπει ότι υπάρχει διάσταση μεταξύ του τι νομίζει ότι είναι και τι πραγματικά είναι, και αυτό τον ταράσει. Δεν μπορεί να συμβιβαστεί με αυτή την εικόνα. Έχει ανάγκη να φτιάξει μια πλαστή, μια ψευδή εικόνα για να μπορέσει να επιβιώσει ψυχικά. Όταν σπάσει ο καθρέφτης σε 1000 κομμάτια, έχει ανάγκη να τον αντικαταστήσει άμεσα. Αυτή είναι μια νευρωτική ανάγκη που οδηγεί το σημερινό άνθρωπο να φτιάχνει ταυτότητες όχι επί τη βάση του είναι, αλλά του έχει. Ο Μέγας Βασίλειος έχει επισημάνει, και μάλιστα αυτό το έχει λάβει από τον Επίκλητο, ότι ο άνθρωπος πρέπει να διαθέτει 3 βασικά κριτήρια σε ό,τι αφορά την αξιολόγηση των αναγκών του. Λέει, είμαστε εμείς, υπάρχουν τα δικά μας και αυτά που βρίσκονται γύρω μας. Εμείς είμαστε αυτό που πρέπει να είμαστε και αυτό είναι η ευθετικότητά μας, δηλαδή το κατ' Δικά μας είναι οι σωματικές λειτουργίες, τα χέρια, τα πόδια, τα αισθητήρια. Τα περί μας είναι ο πλούτος, η δόξα, η τιμή, τα αξιώματα. Από όλα αυτά, το μόνο που έχει θετική αξία είναι ο άνθρωπος να αναπτύξει την εικόνα του, αυτό που πραγματικά είναι, δηλαδή το κατ' εικόνα. Ο Μέγας Βασίλειος όμως γνώριζε ότι ο άνθρωπος λειτουργεί περισσότερο με αυτά που υπάρχουν γύρω μας ή ως δικά μας, υποκαθιστώντας σε πολλές περιπτώσεις τη μόνη αυθεντική εικόνα του, δηλαδή το κατ' εικόνα, από τύπους και αξιώματα. Ακριβώς. Λοιπόν, η αδυναμία του ανθρώπου να ανακαλύψει την αληθινή του εικόνα και η ανταυτής διαρκής υποκατάστασή της από παραισθητικά υποκατάστατα είναι ακριβώς ο πυρήνας της κρίσης της εικόνας του σύγχρονου ανθρώπου. Πώς λοιπόν η Εκκλησία μπορεί να λειτουργήσει θεραπευτικά? Νομίζω ότι το πρώτο είναι η διάγνωση. Και η διάγνωση έχει να κάνει με έναν βασικό κίνδυνο ανθρωπολογικό που οι πατέρες της Εκκλησίας τον έχουν επισημάνει πάρα πολλές φορές και είναι το ίδιο θέλημα. Δηλαδή, όταν ο άνθρωπος πράττει αυτό που ο ίδιος
άλλους ανθρώπους και το θέλημα του Θεού, δηλαδή ο ατομισμός. Το ίδιο θέλημα λοιπόν μπορεί να δημιουργήσει ως πυρήνας της κρίσεως. Είναι ο πυρήνας της κρίσεως. Και η Εκκλησία γνωρίζει ότι το πρόβλημα αυτό είναι πανάρχαιο, αφού στην ουσία ανάγεται στην πτώση των πρωτοπλάστων. Υπήκουσαν στη συμβουλή προτροπή του αρχαίκακου όφεως να δοκιμάσουν από το δέντρο της γνώσης του καλού και του κακού, διότι θα γίνονταν ως θεοί. Το και ως θεοί έσεστε, δηλαδή από δημιουργήματα, η υπόσχεση ήταν θα παρακάμψετε αυτό που ο Θεός σας έδωσε ως ασκητική και θα γίνετε θεοί σαν και εκείνον από έναν πιο σύντομο δρόμο. Φαίνεται υπήρξε, όπως και υπάρχει, ως μια διαχρονική ανάγκη. Και αυτό βίωσαν τελικά οι πρωτόπλαστοι, αφού θέλησαν να θεοποιήσουν άμεσα την εικόνα τους. Δεν θέλησαν δηλαδή να ακολουθήσουν την ασκητική τους επιβλήθη, αλλά θέλησαν να υψώσουν τον τράχυλό τους, όπως λέει ο Βαρβαρόθεος, για να μπορέσουν να δείξουν πόσο αξίζουν. Η αισθήνη του Αδάμ από τη διάσταση μεταξύ της θεοειδούς αρχικής εικόνας του, μεταπτωτικά πια, και της πεπτοκυίας εικόνας του, δεν τον εμπόδισε πάλι από το να υπερασπιστεί το θέλημά του. Ήταν ζωτικής φύσεως και ανάγκη στο ζήτημα να υπερασπιστεί την εικόνα του, ακόμα και αν έπρεπε να προβάλλει την ενοχή του στο πρόσωπο της γυναίκας που του είχε δώσει ο Θεός. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο λειτουργεί ο σύγχρονος άνθρωπος. Επιτείνει έτσι βαθύτερα την κρίση της εικόνας του, αρνούμενος να αποδεχθεί την υπαρξιακή του αποτυχία και υπερασπιζόμενος την ιδεατή του εικόνα μέχρι σημείου διαπροσωπικών συγκρούσεων. Λέγει ο Αββάς Δρόθεος, εγκαταλείψαμε την ευθεία οδό του ελέγχου και της κατηγορίας του εαυτού μας, της αυτομεμψίας δηλαδή, και βαδίζουμε το στραβό δρόμο της κατηγορίας κατά του αδελφού μας. Καθένας από εμάς σπέβδει σε κάθε πρόκληση να ρίξει το φταίξιμο στον αδελφόν του και να του αποδώσει κάθε ευθύνη. Και ενώ μελούμε περί τα πνευματικά, απαιτούμε από τον πλησίο μας να τηρεί τις εντολές. Κατά την πατερική σκέψη, τέκνο της φιλαυτίας, δηλαδή της απαστράπτουσας εικόνας που συντηρεί ο άνθρωπος για τον εαυτό του, είναι το ίδιο θέλημα. Είναι η αυθαίρετη επιλογή του ανθρώπου να στοιχείται στον εαυτό του και να τον δικαιώνει. Διότι κάτι τέτοιο είναι ζωτικής φύσεως ανάγκη σε κάθε προσβολή που δέχεται η εικόνα αυτή. Υπό την έννοια αυτή, ακόμα και όταν διαπιστώνει ότι υπάρχει διάσταση μεταξύ της εικόνας που ο ίδιος καλλιεργεί και της πραγματικής πνευματικής του καταστάσεως, δεν επιλέγει την οδό της μετανοίας, αλλά ακολουθεί την φωνή της συνειδήσεώς του. Αναφέρει πάλι ο Βαρβαρόθεος. Όταν λοιπόν η συνείδησή μας λέει να κάνουμε αυτό και την περιφρονούμε και μας επαναλαμβάνει τι πρέπει να κάνουμε, και πάλι δεν το κάνουμε, αλλά επιμένουμε να την κατακτούμε και έπειτα να την θάβουμε, δεν μπορεί να μας μιλήσει κάτω από το βάρος που υφίσταται. Έτσι, όπως ακριβώς το λιχνάρι δεν φωτίζει καθαρά και σκοτεινιάζει ο τόπος γιατί η λάμπα του είναι βρώμικη, έτσι ακριβώς σε μια λίμνη με λασπωμένο νερό δεν μπορεί κάποιος να δει καθαρά το πρόσωπό του. Και έτσι κατατούμε κι εμείς, να μην καταλαβαίνουμε τι μας συμβουλεύει η συνείδησή μας, σε σημείο να θεωρούμε ότι δεν έχουμε καν συνείδηση. Το ίδιο θέλημα το οποίο, όπως διαπιστώνουμε στην καθημερινότητά μας, αποτελεί μόνιμη ασθένεια του σύγχρονου ανθρώπου, δυστυχώς λειτουργεί με ακόμα πιο δυνηρό τρόπο και στον χώρο της πνευματικής ζωής. Διότι τα όσα αναφέρει ο Αββάς Δρόθεος, τα συνέγραψε, τα εκφώνησε και συνεγράψαν επί τη βάση των παρατηρήσεων που είχε κάνει στο κοινόβιο που ζούσε. Άρα, ενώ αρχικώς είναι μία αναφορά στην κοινοβιακή ζωή, οι παρατηρήσεις του έχουν και μια ευρύτερη ερμηνευτική προοπτική. Το ίδιο θέλημα, δηλαδή το να θέλει ο άνθρωπος να κάνει το δικό του, είναι αυτό το στήριγμα της πλαστής και ψευδούς εικόνας που συνθέτει όλη την ύπαρξή του. Διότι δεν διασώζει την εικόνα του, εφόσον η άρνηση του θελήματός του ισοδυναμεί με τέτοιες ανακατατάξεις στη ζωή του που θα ήταν αδύνατον να τις αντέξει μόνος του. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν βάσει του ιδίου θελήματος το ήθος αλλοιώνει το δόγμα. Ο Ιωάννης Μόσχος, μια σπουδαία προσωπικότητα που ασχολήθηκε με τον μοναχισμό και μας έχει παραδώσει το περίφημο λιμονάριο με ιστορίες από ασκητές και αγίους, μας παραθέτει μια ενδιαφέρουσα ιστορία που είχε πληροφορηθεί από μοναχούς της Λάμπρας της Φαράν
και προερχόταν από εξομολόγηση ενός ανώνυμου γέροντα στον Αββά Θεόδωρο τον Ελιώτη. Πρόκειται περί μιας διοικήσεως την οποία χρησιμοποίησαν μετά οι πατέρες της 7ης Οικουμενικής Συνόδου κατά τη διάρκεια των εργασιών της για να αναδείξουν την Ορθοδοξία και να υποστηρίξουν τη θεολογία των εικόνων. Πρόκειται για έναν ασκητή, ο οποίος πολεμείται για πολλά χρόνια και με μεγάλη ένταση από τον δαίμονα της πορνείας. Από ό,τι φαίνεται, τα χρόνια ήταν πάρα πολλά. Ο ασκητής κάπου ομολογεί: «Έχω γεράσει μαζί με το δαιμόνιο». Και η ένταση ήταν τόσο μεγάλη που τον είχε εξωθήσει στα όρια του. Κάποια στιγμή πνευματικής οδηγορίας αποφάσισε να έρθει σε διάλογο με τον διάβολο, απαιτώντας από αυτόν να τον απαλλάξει από το επίμοκτο αυτό αγώνα και να τον εγκαταλείψει στην ησυχία του κελιού του. Ο δαίμονας, όπως αντιλαμβάνεστε, ενθουσιάστηκε, διαβλέποντας μέσα από αυτή την απέτηση του μοναχού την αδυναμία του να ανθίσταται στις οχλήσεις του πάθους αυτού και επιχείρησε να εκμεταλλευτεί την ευκαιρία που του δινόταν για να πλήξει την πνευματική ακεραιότητα του μοναχού. Κατά τη διοίκηση του λιμοναρίου, ο δαίμον της πορνείας εμφανίστηκε ενώπιον του μοναχού και τον διαβεβαίωσε ότι θα μπορούσε να τον βοηθήσει αρκεί να αποδεχόταν δύο σημαντικές προϋποθέσεις. Η πρώτη ήταν εχεμήθεια με θόρυβο, δηλαδή να ορκιζόταν ότι δεν θα έλεγε πουθενά για τη συνάντησή τους αυτή, και η δεύτερη να αρνηθεί να προσκυνήσει την εικόνα της υπεραγίας του αντόκου που υπήρχε στο κελί του. Ο μοναχός ζήτησε και έλαβε προθεσμία να απαντήσει. Η σημασία όμως της επιλογής του να αρνηθεί να προσκυνήσει την εικόνα της Θεοτόκου ώστε να απαλλαγεί από το δαιμόνιο του πάθους τον τρόμαξε. Άλλωστε πρέπει να πούμε ότι παρά τον εσωτερικό πόλεμο που υφίστατο, για τους υπόλοιπους μοναχούς της Λάβρας ήταν γνωστός ως πάνη ασκητής, δηλαδή υπέροχος ασκητής, εξαιρετικός ασκητής, που είχε φτάσει στα όρια των ασκητικών αγωνισμάτων. Επομένως είχε μέσα τον αφόβο Θεού. Έτσι οδηγήθηκε στην επιορκία και στην αποκάλυψη στον Αββά Θεόδωρο τον Ελιώτη όσων σχετίζονταν με την ιστορία. Ο Αββάς επένεσε την επιορκία του μοναχού, διότι δεν προερχόταν από άλλο λόγο, αλλά διότι είχε εμπεχθεί από τον δαίμονα. Συμβούλευσε δε τον μοναχό να μην αρνηθεί την προσκύνηση της εικόνας της γραφοκρατούσης Θεοτόκου, διότι τον συνέφερε περισσότερο ως προς την πνευματική του ζωή και τον πνευματικό του αγώνα να επισκεφθεί τα κορνία της περιοχής, παρά να αρνηθεί την προσκύνηση της εικόνας. Οι πατέρες μας διδάσκουν ότι δεν πρέπει να μας φοβίζει ο πόλεμος του πάθους, διότι αποτελεί καύχηση το γεγονός ότι ο Θεός δοκιμάζει τη δύναμή μας, όπως αναφέρει ο Αββάς Βαρσανούφιος. Αλλά και ο Αββάς Δωρόθεος προσθέτει: αντιθέτως, η αγωνία που γεννάται από την όχληση του πάθους αποτελεί προϊόν αγνωσίας και υπερηφάνειας, δηλαδή μιας πλαστής, ενάρετης αν θέλετε εικόνας που έχουμε φτιάξει από τον εαυτό μας. Ο μοναχός ενεπέφθη από το δαίμονα, διότι καταρχάς όμως ορκίστηκε και επομένως δεσμεύτηκε ηθικά στο δαίμονα. Αυτό φαίνεται από το γεγονός ότι ενώ ο δαίμονας τον πίεσε, εκείνος δεν του είπε ούτε να το συζητάς, αλλά του απάντησε άφες σκέψομαι, δηλαδή άσε με να το σκεφτώ καλύτερα. Επομένως τι είχε γίνει? Είχε εισέλθει στη δαιμονική λογική. Πού έσφαλε άραγε αυτός ο μοναχός? Ο μοναχός αυτός είχε αναγάγει τη σημασία του πάθους σε θανάσιμο πρόβλημα της πνευματικής ζωής. Έτσι έχασε τη δυνατότητα να το αντιμετωπίσει ως διαπαιδαγώγηση ως προς την πνευματικότητά του, δηλαδή τελείωση διαμέσου της ταπεινώσεως και επιγνώσεως των ορίων του. Το πάθος αυτό, δηλαδή, δοκίμαζε τα όρια της αυτοσυνειδησίας του και αυτός ο μοναχός φαίνεται ότι δεν άντεχε. Έπειτα, εκμεταλλευόμενος ο δαίμονας την οσούσα αυτοσυνειδησία του μοναχού, του προσέφερε την αποκατάσταση της ιδεατής εικόνας, δηλαδή της εικόνας του πάνη ασκητού, που όλοι θαύμαζαν, χωρίς κανένας να υποψιάζεται τις οδυνηρές εμπειρίες που είχε αυτός ο πάνη ασκητής. Αυτή λοιπόν την εικόνα του προσέφερε ο δαίμονας με αντάλλαγμα την άρνηση της εικόνας της Παναγίας. Αυτή η προσφορά ήταν εξαιρετικά συμβολική, επαναλαμβάνοντας το και ως τελείεσαι. Του υποσχέθηκε αναστήλωση της εικόνας του, αφού προηγουμένως αποκαθήλωνε την εικόνα της Θεοτόκου. Η εικόνα του ανθρώπου και η εικόνα του Θεού και της Παναγίας. Η άρνηση όμως της
εικόνας Θεοτόκου σήμαινε κατά τη θεολογία των πατέρων άρνηση της ίδιας της Θεοτόκου και του Χριστού. Όταν οι οικονομάχοι επιχειρηματολογούσαν ότι δέχονται την προσκύνηση του Κυρίου και της Θεοτόκου και των Αγίων, αλλά όχι των εικόνων τους, διότι είναι είδωλα, ο Άγιος Θεόδωρος Χριστοδίτης, ένας μέγας υπέρμαχος της θεολογίας των εικόνων, εξηγούσε ότι η άρνηση της εικόνας είναι άρνηση του πρωτοτύπου. Όποιος αρνείται την προσκύνηση των εικόνων, αρνείται τα ίδια τα πρωτότυπα. Όποιος υβρίζει την εικόνα, υβρίζει το πρωτότυπο. Όποιος καταστρέφει την εικόνα, επιτίθεται εναντίον του ίδιου του πρωτοτύπου. Επομένως, δεν μπορούμε να αρνηθούμε την εικόνα με ευσεβή λογισμό, κατά τον μοναχό, γιατί είναι σαν να αρνούμαστε το ίδιο το πρωτότυπό της. Εδώ όμως συνέβαινε το εξής. Ο μοναχός μπήκε στο και λίγο, με το άφες σκέψουμε, στην εσωτερική διαλεκτική και λογική, να μην προσκυνήσει την εικόνα της Παναγίας, που σήμαινε ότι θα αρνείτο την πραγματικότητα της ενανθρωπίσεως του Θεού Λόγου. Με άλλα λόγια, προτιμούσε ή σκεφτόταν τουλάχιστον να διασώσει την εικόνα του, αρνούμενος την αιτία, δηλαδή της άκουση του Λόγου, βάσει της οποίας μπορούσε να σωθεί και να έχει νόημα η εικόνα του. Το πρόβλημα αυτό που συναντούμε πολύ συχνά στην πνευματική ζωή είναι το πρόβλημα της ηθικοποίησής της. Είναι δηλαδή η κατάσταση εκείνη κατά την οποία ο χριστιανός άνθρωπος, επειδή ακριβώς αδυνατεί να σκάψει σε πολύ βάθος στον εαυτό του και να ανακαλύψει όλες τις αδυναμίες του, ή πάντοτε όταν φτάνει να μετανοήσει θα κρατάει ένα κρυφό σημείο για τον εαυτό του ή θα προσπαθεί να οροποιεί την εικόνα του. Ο άνθρωπος αυτός, όταν προσπαθεί να οροποιεί την εικόνα του, στην ουσία αυτονομείται και αυτονομεί την πνευματική του ζωή έναντι του Θεού. Και αυτονομεί την πνευματική του ζωή συνεκδοχικώς έναντι των όρων των προϋποθέσεών της. Επομένως, ο μοναχός αυτός δεχόταν από τον δαίμονα να του προσφέρει την ηθική τελειότητα, αλλά κινδύνευε να καταστρέψει την ψυχή του. Τι νόημα όμως έχει η ηθική τελειότητα σε μια κατεστραμμένη ψυχή? Θα μπορούσε κάποιος κάλλιστα να πει ότι πολύ σπουδαία αναστήματα της φιλοσοφικής μας παραδόσεως και σκέψεως, και πράγματι όσο περισσότερο μελετώ τα φιλοσοφικά κείμενα, τόσο περισσότερο διαπιστώνω το ύψος της ηθικής τελειότητας που έχει φτάσει, επικαλούμε στοικούς ή κοινικούς φιλοσόφους, οι οποίοι έφταναν σε πολύ μεγάλο περιορισμό των αισθήσεων και των παθών τους, όμως σε καμιά περίπτωση δεν μπορούμε να πούμε ότι είχε μια διέξοδο η ηθική τους τελείωση, γιατί ήταν αυτονομημένη. Δηλαδή, δεν είχαν αναπτύξει κοινωνία με έναν προσωπικό Θεό. Ζούσαν αυτονομημένοι. Θεωρώ λοιπόν ότι η ανωτέρω διοίκηση μας εισάγει σε ένα άλλο ερώτημα. Πόσο δύσκολο είναι τέτοια μέρα που έχουμε σήμερα ο Ορθόδοξος Χριστιανός να είναι πραγματικά Ορθόδοξος? Είναι ένα ερώτημα το οποίο είτε φοβόμαστε να αντιμετωπίσουμε, είτε δεν μας απασχολεί καν ότι πρέπει να θέσουμε στον εαυτό μας. Η εκκλησιαστική ιστορία μας διδάσκει ότι όλοι οι μεγάλοι αιρετικοί, εκείνοι που οι οικουμενικές σύνοδοι τους ονομάζουν δυσώνυμους και καταραμένους και με ένα σωρό άλλα κοσμικά επίθετα και τους αφορίζουν, ήταν πολύ σπουδαίες μορφές. Ο αιρεσιάρχης Άριος ήταν μια τόσο σπουδαία μορφή που τον συμβουλεύονταν οι αρχιεπίσκοποι Αλεξανδρίας στα θεολογικά τους κηρύγματα και τις ομιλίες πριν ξεσπάσει η αίρεση. Ο Απολυνάριος ήταν προσωπικός φίλος των Καπαδοκών πατέρων. Ο Νεστόριος, ο πατριάρχης Κωνσταντινούπολος, ήταν μια σημαντική μορφή με σπουδαίες γνώσεις και ο Ευτυχής, εισηγητής του μονοφυσιτισμού, ήταν ένας ευσεβέστατος κληρικός της Εκκλησίας της Αλεξανδρίας. Και αν πάρουμε με τη σειρά διάφορες άλλες μορφές και αναστήματα, θα δούμε ότι όλοι τους στην ουσία ήταν ευσεβέστατοι, ικανότατοι και πολλοί από αυτούς φιλοσοφικότατοι. Είναι όμως γνωστοί ως αιρετικοί, διότι δεν θέλησαν να θυσιάσουν το ίδιο θέλημα και δεν μπόρεσαν να καταστρέψουν την εικόνα που ίσως κάποιοι είχαν δημιουργήσει για εκείνους ώστε να αποκτήσουν ταπείνωση. Ο Άγιος Γρηγόριος Νήσης, αναφερόμενος σε έναν φοβερό αιρεσιάρχη μέσα στην ευρύτερη ομάδα του αρενισμού, των Ευνόμιων, μας πληροφορεί ότι πίστευε ο Ευνόμιος ότι η διδασκαλία του ήταν τόσο σπουδαία ώστε αρκούσε για κάποιον να σωθεί ακούγοντάς του. Και όταν συνέβαιναν ηθικά έκτροπα στην κοινότητα των ανθρώπων που τον ακολουθούσαν, ο Ευνόμιος έλεγε ότι αυτό δεν τον απασχολούσε, διότι αρκούσε το γεγονός ότι πρέσβευαν τη διδασκαλία του.
Αφού προηγουμένως διευκρίνησε ότι ως αιρετικός περιγράφεται ο βλασφημών των Χριστών και δίχα ζών αυτού, δηλαδή εκείνος που βλασφημεί με τις διδασκαλίες του τον ίδιο τον Κύριο και δεν συζεί μαζί του ή δεν ζει ένα αυτό και ο Χριστός εν εκείνο, δηλαδή ο τύπος του αιρετικού όπως τον κατανόησαν οι Οικουμενικές Σύνοδοι, συμπληρώνει ότι όσον αφορά στην καρδία, πας ομοί φυλάσσον τα εντολάς του Χριστού, αιρετικός εστί. Και αν ο άνθρωπος μην πιστεύσει την καρδία αυτού, οι λόγοι του ουδέν ωφελούσαν αυτό. Διότι ακριβώς οι θεολόγοι πατέρες της Εκκλησίας μας γνωρίζουν ότι η λειτουργία του ιδίου θελήματος στην πνευματική ζωή είναι πολύ εύκολο να οδηγήσει σε αίρεση. Ο χριστιανός μπορεί να διοριστεί στην αίρεση χωρίς να το αντιληφθεί, όταν προβαίνει σε επιλογή εντολών Ευαγγελίου, υπάρχουν και πολλοί οι οποίοι θέλουν να διορθώσουν το Ευαγγέλιο, ή καθίσταται η Οικουμενική Σύνοδος ο ίδιος στη θέση των Οικουμενικών Συνόδων. Ο Αββάς Βαρόθεος εξηγεί ότι όλα αυτά είναι παθολογία της πνευματικής ζωής, γιατί λειτουργούν ως τη γάγκρα. Ξεκινάς αμφισβητώντας τα μικρά, και μετά αυτά γίνονται μεγαλύτερα, και ακόμη μεγαλύτερα, και χρησιμοποιώντας μάλιστα μια ιατρική ορολογία της εποχής του, τον όρο νομή, το εξάπλωμα δηλαδή, για να δείξει πώς απλώνεται η γάγκρενα πάνω στην ψυχή του ανθρώπου. Ο άνθρωπος δηλητηριάζεται αρχικά με τρόπο που δεν συναισθάνεται και όσο δηλητηριάζεται, τόσο περισσότερο αλλοιώνει το θέλημά του και έχει αρχίσει να προβαίνει σε εκπτώσεις των απαιτήσεων της πνευματικής ζωής, αναπαυόμενος σε μια ορισμένη θρησκευτικότητα. Αίρεση όμως σημαίνει επιλογή. Και αιρετικοί ήταν αυτοί που επέλεγαν και επιθυμούσαν να προβάλλουν από την πίστη των πατέρων, κατακαιρματίζοντας την παράδοση της Εκκλησίας μας. Πώς μπορεί λοιπόν να γίνει η αναστήλωση της εικόνας του ανθρώπου? Πρέπει καταρχάς να συμφωνήσουμε ότι η εικόνα είναι απαραίτητη για τον άνθρωπο και ότι ο άνθρωπος μπορεί με αρνητικό τρόπο να δημιουργεί μια ψευδή εικόνα για τον εαυτό του, δεν σημαίνει όμως ότι η εικόνα δεν είναι απαραίτητη για τον ίδιο. Ήδη ο ψαλμοδός, 38ος ψαλμός, στίχος 7 λέει «Μέντιγε εν εικόνη διαπορεύεται ο άνθρωπος». Δηλαδή, ο άνθρωπος δεν μπορεί να διαδεχθεί με τον κόσμο που τον περιβάλλει χωρίς εικόνες. Και μία από αυτές είναι και η εικόνα του εαυτού του. Ωστόσο, ενώ κατά την Κάρεν Χόρνεϊ χαρακτηριστικά γνωρίσματα της ιδεατής εικόνας του ανθρώπου είναι η στατικότητα, η έμμονη ιδέα, η διαφύλαξη της ακεραιότητάς της με κάθε τίμημα, η υπεροψία που δημιουργείται, στοιχεία που οδηγούν σίγουρα σε μια κρίση ταυτότητας στον άνθρωπο, η αληθινή ταυτότητα του ανθρώπου, όπως την περιγράφει η Εκκλησία μας, χαρακτηρίζεται από αυθεντικότητα, υπαρξιακή προοπτική, δυναμική, ταπεινοφροσύνη, στοιχεία ικανά να οδηγήσουν τον άνθρωπο σε μια κατάσταση γόνιμης αυτοσυγκρισίας. Για τον χριστιανό άνθρωπο, αυθεντική εικόνα του είναι μόνο του κατ' εικόνα και η δυναμική της ορθόδοξης πνευματικής ζωής έγκυται στην κυριακή προτροπή της επί του όρους ομιλίας. Έσεστε ουν ημίς τέλειοι, όσο πατήρ ημών εν της ουρανής τέλειος. Αυτή είναι η τελειότητα της εικόνας του ανθρώπου. Αλλά για να μπορέσει ο άνθρωπος να αποκαταστήσει και να αναστηλώσει το κάλος της εικόνας του, πρέπει προηγουμένως να τερματίσει το μαγικό καθρέφτη του ιδίου θελήματος, ο οποίος τον πληροφορεί πάντοτε με θετικό τρόπο για την αψεγάδια στη ομορφιά του. Και να μείνει μόνος, ενώπιον της εικόνας του εαυτού του που περιφρονεί, για την εικόνα που δεν του αρέσει, αφού δεν του αρέσει το θέαμα της υπαρξιακής φθοράς. Τούτο σημαίνει ότι όσο πιο ανοιχτός είναι ο άνθρωπος στο να φουγκράζεται τις ανησυχίες της υπάρξεώς του, τόσο περισσότερο εισάγεται βιωματικά σε έναν τρόπο ζωής χριστοκεντρικό και θεοειδή. Όσο περισσότερο χειρουργεί τον ασθενή εαυτό του, τόσο περισσότερο ζηλεύει το είδος του. Ο Τόμας Έλιοτ, σε ένα πολύ ενδιαφέρον θεατρικό έργο, «Τον φόνο στην Μητρόπολη», αναφέρεται στην τραγική δολοφονία ενός σπουδαίου επισκόπου της Καθολικής Εκκλησίας, του Τόμας Μπέκετ, ο οποίος ήταν και αρχιεπίσκοπος του Καντερμπουρι. Ο Μπέκετ, όπως όλοι οι αρχιεπίσκοποι Καντερμπουρι, είχε και πολιτική εξουσία δοσμένη από τον βασιλιά. Όμως, όταν ο βασιλιάς του ζήτησε να προχωρήσει σε κάποιες εκαθαρίσεις πολιτικών του αντιπάλων και να τον συνδράμει στις μηχανογραφίες και στις διάφορες άλλες συνωμοσίες, ο Μπέκετ αρνήθηκε. Όσο περισσότερο ασκούσε πιέσει ο βασιλιάς, τόσο περισσότερο ο Μπέκετ έβρισκε καταφύγιο στην ασκητική ζωή και την αποδόμηση του εαυτού του. Όταν ο βασιλιάς αντιλήφθηκε ότι ο αρχιεπίσκοπος ήταν εμπόδιο
για να αναλάβουν το έργο της δολοφονίας του. Στο θεατρικό έργο, ο Μπέκετ αναμένει μέσα στο ναό, περιβαλλόμενος από έναν χορό απλών φτωχών γυναικών που ήταν ευπρεπίστριες του ναού και απλών πιστών που το ζητούν να σώσουν τον εαυτό του. Γιατί όπως του λένε, δεν θα ξαναβρούν τέτοιο πνευματικό και άγιο άνθρωπο. Εκείνος αρνείται. Και λίγο πριν καταφτάσουν οι υπότες, τον επισκέπτονται διάφοροι πειρασμοί της δόξας και του χρήματος, όπως ακριβώς και στον Κύριο στην έρημο, προσπαθώντας να κάμψουν με ορθολογικές ερμηνείες το φρόνημά του. Ο στίχος του Έλιοτ, ως απάντηση του Αρχιεπισκόπου στους πειρασμούς, είναι πολύ χαρακτηριστικός. Μα αν χρειαστεί να γκρεμίσω κάτι, τον εαυτό μου μονάχα να γκρεμίσω το πρέπει. Και γι' αυτό όταν το μιλούν για αγιότητα, αντιδρά. Αρνούμε έστω και την παραμικρή υποψία ότι η θυσία μου αυτή θα οδηγήσει στην αγιότητά μου, διότι δεν είμαι άξιος. Η Εκκλησία, μέσα από ποικίλες κρίσεις, πρέπει να βοηθήσει τον άνθρωπο που οδυνάται να αξιοποιήσει με γόνιμο τρόπο τις προκλήσεις που συναντά και να συνειδητοποιήσει ότι η πρόκληση για τον ίδιο είναι στη βάση της μία. Να διακρίνει τις αληθινές του ανάγκες από την εικόνα που ο ίδιος φιλοτεχνεί για τον εαυτό του. Δηλαδή, να συμφλήξει το προσωπείο για να αναγεννηθεί ως πρόσωπο. Αυτή είναι και η αφετηρία για τη μετάβαση από το μοντέλο της ανοχής στην εταιρότητα, που συνήθως λέμε, στην κοινωνία των προσώπων. Ανοχή στην εταιρότητα δεν σημαίνει τίποτα. Κοινωνία προσώπων σημαίνει τα πάντα. Η Κυριακή της Ορθοδοξίας διδάσκει τον άνθρωπο ότι τα είδωλα δεν έχουν θέση γιατί υπάρχουν εικόνες. Μέσα στην Εκκλησία λοιπόν πρέπει ο άνθρωπος να γκρεμίσει την εικόνα που φτιάχνει τον εαυτό του, αυτή την ψευδή εικόνα, το είδωλο, ώστε να μπορέσει μέσω της μετανοίας να φιλοκαλήσει το κατ' εικόνα. Μιας και η Ορθόδοξη παράδοση είναι φιλοκαλική. Δηλαδή, οι χριστιανοί οφείλουν να είναι εραστές του αρχέτυπου κάλους του Χριστού. Σύμφωνα με την πατερική σκέψη, στο τέλος των μαζικών διωγμών των πρώτων χριστιανών, όπου όσοι ομολογούσαν το όνομα του Χριστού υφίστατο βασανιστήρια και φρικτό θάνατο, δεν σήμανε το τέλος του μαρτυρικού χαρακτήρα της πίστης. Πλέον, το φρικτότερο μαρτύριο για έναν Ορθόδοξο είναι το μαρτύριο της συνειδήσεως. Πρέπει δηλαδή, σύμφωνα με τη διδασκαλία των πατέρων μας, ο άνθρωπος να σφαγιάζει τον παλαιό εαυτό του, κόβοντας το θέλημά του. Η εκοπή του ιδίου θελήματος είναι σφαγή του εαυτού του, διότι ο άνθρωπος αποκαθιλώνει την ιδωλική εικόνα του εαυτού του, ώστε να μπορέσει να καλλιεργήσει μέσα του το θέλημά του. Όσο όμως περισσότερο περιορίζει το θέλημά του, τόσο περισσότερο σφαγιάζει τον εαυτό του. Δηλαδή μαρτυρά, δηλαδή γίνεται μάρτυρας της πίστης. Λέει ένας ασκητικός πατέρας σε Ελλήνη, δώσε αίμα και λάβει πνεύμα. Δηλαδή για να γίνει πνευματοφόρος πρέπει ο άνθρωπος να αποκαθιλώσει τα είδωλά του. Απέναντι λοιπόν στις ιδωλικές εικόνες που προσανατολίζουν τον άνθρωπο ως πνευματικά αντίδοτα, λειτουργούν οι ιερές εικόνες της Εκκλησίας. Εικόνες που γαληνεύουν την ψυχή του ανθρώπου και τον οδηγούν στην ταπείνωση. Ολοκληρώνω λοιπόν με ένα μικρό απόσπασμα από τον Άγιο Ιωάννη του Δαμασκηνό. Εισέρχομαι στο ιατρείο των ψυχών, εννοεί τον ναό, με ένα σωρό προβλήματα. Πνευματικά, ατομικά, οικογενειακά. Βλέπω την εικόνα του μάρτυρα, του Αγίου και παρασύρεται το βλέμμα μου. Ασυναίσθητα νιώθω στην ψυχή μου τη δόξα του Θεού και όπως ανάβει πυρκαγιά, έτσι ξεσηκώνεται ο ζήλος και η προθυμία μου. Πέφτω στη γη και προσκυνώ τον Θεό δια του μάρτυρα, λαμβάνοντας σωτηρία. Η σημερινή μέρα αποτελεί αναμφίβολα πρόκληση για κάθε σύγχρονο άνθρωπο. Τον σύγχρονο άνθρωπο τον δοκιμάζει συχνότερα από τους ανθρώπους άλλων εποχών κρίση εικόνας και εν γέννη της ταυτότητάς του. Αλλά η απάντηση στα ερωτήματα που λόγω της πραγματικότητας αναγκάζεται να ρωτήσει τον εαυτό του, ποιος ήταν στο παρελθόν, ποιος είναι τώρα, πού πηγαίνει, γιατί ζητά τη ζωή του ανθρώπου, θεωρώ ότι μπορούν να απαντηθούν μόνο κάτω από το φως της δημιουργικής και ανανεωτικής δύναμης της Ορθοδοξίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Βαρταράκη για την εμπεριστατωμένη ομιλία που έκανε σήμερα. Αναφέρατε πάρα πολλά παραδείγματα για τη σημερινή εποχή, παραδείγματα και των πατέρων της Εκκλησίας, αλλά και παραδείγματα από τη λογοτεχνία.
Επιτρέψτε μου να αναφερθώ σε δύο επίσης και ένα θέμα των πατέρων και ένα της λογοτεχνίας, τα οποία μου ήρθαν όση ώρα μιλούσατε. Το ένα, όσον αφορά τη λογοτεχνία, είναι ένα πασίγνωστο πρόσωπο βέβαια. Είναι ο Dorian Gray. Σίγουρα κάποιοι από εσάς επίσης το θυμηθήκατε. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος δεν ήθελε να γεράσει, δεν ήθελε να φθαρεί όσο περνούσε ο χρόνος. Έκανε και εκείνος, σαν τον μοναχό που αναφέρατε, μια συμφωνία με τον διάβολο και έτσι γερνούσε μόνο το πρόσωπο που έβλεπε στον καθρέφτη, αλλά όχι ο ίδιος. Αλλά δεν γερνούσε απλώς, φαινόταν και η ασχήμια του, γιατί εκεί φαινόταν και το πραγματικό του πρόσωπο. Το άλλο στο οποίο θέλω να αναφερθώ εν συντομία είναι ένας διάλογος επίσης ενός πατρός της Εκκλησίας, του Αγίου Μακαρίου του Αιγυπτίου, ο οποίος ζούσε στον 4ο αιώνα και ήταν γνωστός ως πολύ σοφός άνθρωπος στον καιρό του. Και έτσι πάρα πολλοί κόσμος πήγαινε να πάρει συμβουλή εκεί στην έρημο όπου ζούσε. Και θέλω να το αναφέρω αυτό επειδή έχει σχέση με ένα πρόγραμμα τέχνης το οποίο έχουμε εδώ στην Ακαδημία πολλά χρόνια και εκεί είναι τα έργα τέχνης τα οποία βλέπετε στους τοίχους και στα δύο κτίρια πια ερμηνεία του κειμένου. Λέει λοιπόν ο Άγιος Μακάριος, μια μέρα που περπατούσε στην έρημο συναντά ένα κρανίο το οποίο βλέπει μπροστά του στην έρημο, εκεί στην άμμο. Το ρωτάει λοιπόν, ποιος είσαι εσύ? Του απαντάει το κρανίο, ήμουν ιερέας των είδωλων πατρών και βρίσκομαι τώρα στην κόλαση. Αλλά κάθε φορά που εσύ προσεύχεσαι για μας, νιώθουμε μεγάλη λύτρωση. Φυσικό είναι ο Άγιος Μακάριος να θέλει να μάθει πώς είναι στην κόλαση. Του απαντάει λοιπόν το κρανίο, του λέει όλα αυτά που εσείς πιστεύετε είναι σωστά, μόνο το χειρότερο δεν το γνωρίζετε. Το χειρότερο είναι ότι είμαστε δεμένοι πλάτη με πλάτη και έτσι αδυνατούμε να βλέπουμε το πρόσωπο του άλλου. Κάθε φορά όμως όταν εσύ προσεύχεσαι για μας, τότε τα σκοινιά αυτά λύνονται και έτσι μπορούμε ξανά να γυρίσουμε ένας προς τον άλλο και να βλέπουμε το πρόσωπο του άλλου, να έρθουμε λοιπόν πρόσωπο με πρόσωπο. Νομίζω ότι αυτή είναι μια εικόνα την οποία θα πρέπει να έχουμε κατά νου σήμερα στην κρίση των ανθρώπων του προσώπου. Είναι κάποια από τα έργα εδώ που βλέπετε από τη συλλογή αυτή. Περίπου 350 έργα τέχνης έχουν έρθει στην Ακαδημία όλα αυτά τα χρόνια από άτομα από όλο τον κόσμο, οι οποίοι είχαν κάτι σε αυτό το κείμενο. Οπότε η κρίση αυτή δυστυχώς είναι καινούρια, ίσως είναι πιο έντονη αυτές τις ημέρες. Θέλω να σας ευχαριστήσω λοιπόν ξανά, θερμά. Ευχαριστούμε που ήρθατε, ευχαριστούμε για την ομιλία σας και ευχαριστώ και όλους εσάς που ήρθατε σήμερα στην εορτή μας. Σήμερα, όπως και πέρυσι, δεν θα υπάρξει γεύμα λόγω των καιρών αυτών και θέλουμε να δείξουμε κι εμείς μια αλληλεγγύη προσφέροντας ένα γεύμα στο Ανοσάκιο Ίδρυμα. Παρακαλούμε για την κατανόησή σας και ευχαριστούμε πάλι πάρα πολύ που ήρθατε. Χρόνια πολλά σε όλους σας και κάθε καλό.